Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και αυτό εδώ είναι το βίντεο για το νέο PC build μου. Βασικά είναι το πρώτο PC build μου μετά από χρόνια. Ήμουν αναγκασμένος πλέον να το κάνω, δεν άντεχε πλέον το λαπτοπάκι στο οποίο έκανα video editing. Θα είμαι σε θέση στο συγκεκριμένο PC να παίζω και παιχνιδάκια, αν και δεν είμαι κάποιος φανατικός gamer. Θα ήθελα να είμαι σε θέση να μπορώ να παίξω και κάποια από τα καινούργια παιχνιδάκια. Τι θα κάνουμε λοιπόν εδώ πέρα? Θα σας πω επιγραμματικά λίγο τα προϊόντα από τα οποία αποτελείται το νέο PC build μου και θα καθαρίσουμε το χώρο και θα δούμε ένα-ένα λίγο πιο αναλυτικά αυτά τα προϊόντα. Βέβαια το κουτί θα ήθελα να το κάνω ένα ξεχωριστό βίντεο από μόνο του, γιατί έχουμε να πούμε αρκετά πραγματάκια νομίζω. Θα ξεκινήσω λέγοντάς σας ότι το PC build μου το συγκεκριμένο καταστράφηκε από ένα γεγονός που θα με πάει πίσω. Το γεγονός αυτό είναι ότι έχω επιλέξει δύο 16άρες μνήμες της ADATA, οι οποίες είναι χρονισμένες στα 3200. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε, αν εστιάζει η κάμερα αυτήν εδώ τη στιγμή. Πάντως το θέμα είναι ότι τις αγόρασα από το Amazon και το Amazon αντί να μου στείλει τις μνήμες οι οποίες είναι χρονισμένες στα 2800, μου έστειλε μνήμες χρονισμένες στα 2400. Επικοινώνησα με το Amazon, είπαν ότι θα μου στείλουν τις άλλες οι οποίες βλέπω ότι είναι out of stock και πολύ φοβάμαι ότι το στήσιμο από το νέο μου PC θα αργήσει κανένα 1,5 μήνα ακόμα. Ήδη κάποια κομμάτια τα έχω πάρει εδώ και πάρα πολύ καιρό, παιδιά, ίσως και τρίμηνο. Ευτυχώς βέβαια θα έλεγα. Θα σας πω για ποιο λόγο ευτυχώς. Καταρχήν να σας πω ότι η καρδιά του συστήματός μου είναι ο Ryzen 1700. Και γιατί επέλεξα το Ryzen? Επέλεξα το Ryzen γιατί προτείνεται κυρίως για video editing, η οποία θα είναι και η κύρια δουλειά στο PC μου. Η Intel επεξεργαστές στο i7 είναι πιο δυνατό στα παιχνίδια, απλά στο video editing προτείνεται ο Ryzen. Βέβαια, ο i7 8ης γενιάς έχει κλείσει πάρα πολύ την ψαλίδα, μπορεί να είναι το ίδιο ικανός με τον Ryzen, σίγουρα είναι καλύτερο στα παιχνίδια, αλλά την δεδομένη χρονική στιγμή ήταν η καλύτερη και πιο οικονομική επιλογή για μένα. Απλά το θεματάκι είναι ότι έτσι πως το σκεφτόμουν εγώ, επειδή δεν είχα και μεγάλο budget, ήταν λίγο περιορισμένο, σκεφτόμουν να πάρω έναν i7 ο οποίος έχει ενσωματωμένα γραφικά, στα οποία θα μου επιτρέπω να παίζω και βασικά παιχνίδια και να αγοράσω αργότερα μια κάρτα γραφικών που θα μπορώ. Ευτυχώς βέβαια δεν έκανα αυτή την επιλογή και επέλεξα να πάρω το Ryzen και να επενδύσω σε μια κάρτα γραφικών, η οποία αυτή τη στιγμή έχει πάρει γύρω στα 80 με 100 ευρώ πάνω, γιατί όλοι γνωρίζουμε τον λόγο ο οποίος είναι το mining, που ανεβαίνουν οι τιμές των καρτών γραφικών, οι οποίες είναι σε πρωτοφανή επίπεδα, ποτέ δεν έχουν υπάρξει σε τέτοιες τιμές τα τελευταία χρόνια, οπότε ήμουν τυχερός από αυτή την άποψη. Να πάμε λίγο στον σκληρό δίσκο, τον SSD βασικά, γιατί έχω και έναν σκληρό δίσκο οπτικό. Είναι 850 EVO, 500 GB. Εδώ πέρα θα έχω το λειτουργικό μου και το πρόγραμμα επεξεργασίας βίντεο, το Premiere Pro, αλλά και το Photoshop. Για τα αρχεία μου έχω επιλέξει το Toshiba P300. Ήταν η πιο φθηνή και καλή επιλογή με καλές κριτικές. Στα 3 TB ο δίσκος, παιδιά, 7.200 στροφές. Επέλεξα 3 και όχι 4 TB, γιατί ναι, μεν είχαν πολύ μικρή διαφορά στην τιμή, αλλά ο 3 TB ήταν στις 7.200 στροφές, ενώ όλοι οι δίσκοι στα 4 TB ήταν στις 5.600, αν δεν κάνω λάθος. Διορθώστε με. Και δεν ξέρω για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό βασικά, αλλά επέλεξα να πάρω τον πιο γρήγορο σκληρό. Εδώ πέρα βλέπουμε την 1060 από Κίνα, υλοποίηση της iColorful, η οποία έχει ένα μερίδιο αγοράς 25% στην Κίνα, παιδιά. Οπότε είπα γιατί όχι. Πάμε στο τροφοδοτικό μας, το οποίο όπως μπορείτε να δείτε και εσείς είναι και αυτό από Κίνα. Είναι Segotep, έχει πιστοποίηση 80 Plus Gold, είναι ενεργειακά αποδοτικό, παιδιά. Αυτό ακριβώς σημαίνει. Καλό είναι να επενδύσετε σε ένα καλό τροφοδοτικό. Πάμε στην μητρική μας, η οποία φυσικά είναι για Ryzen επεξεργαστές. Έχει πολλές επιλογές συνδεσιμότητας. Είναι το μοντέλο Asus Prime H370 Pro. Υποστηρίζει
τον συγχρονισμό RGB Lighting Aura για να συγχρονίζουμε το RGB θέμα των περιφερειακών τα οποία υποστηρίζουν τη συγκεκριμένη τεχνολογία της Asus. Έχει πάρει καλές κριτικές στο συγκεκριμένο, μου το προτείναν παιδιά σε φόρουμ τη συγκεκριμένη μητρική έναντι κάποιων MSI, γιατί μου είπαν ότι έχει καλύτερα ρεύματα. Δηλαδή, τι ακριβώς σημαίνει αυτό? Ότι είναι καλύτερη για overclocking, κάτι το οποίο δεν θα κάνω βέβαια εγώ, αλλά ας βρίσκεται. Το επόμενο κομμάτι είναι το κουτί, παιδιά, το οποίο είναι της Fractal, είναι το Meshify C. Για ποιο λόγο επέλεξα το συγκεκριμένο? Θα σας πω. Βασικά δεν θα έπαιρνα το συγκεκριμένο. Η πρώτη μου επιλογή ήταν κάποιο κουτί της Fantex, δεν θυμάμαι ακριβώς τώρα το όνομα, και της NZXT, το 340 Elite αν δεν κάνω λάθος, τα οποία μου άρεσαν πιο πολύ εμφανισιακά, αλλά το πρόβλημά τους ήταν το airflow και οι υψηλές θερμοκρασίες. Γιατί μπροστά είναι κλειστά, δεν αερίζονται, οπότε είναι ένα θαματάκι, γιατί στο editing που θα κάνω ο επεξεργαστής θα βαράει κόκκινα, παιδιά, ενώ το συγκεκριμένο φημίζεται για το πάρα πολύ καλό airflow το οποίο έχει. Είναι νομίζω λίγο πιο μαζεμένο κουτάκι, έχει tempered glass, το οποίο είναι λίγο σκουρόχρωμο, σε κάποιους αρέσει αυτό, σε κάποιους όχι, δηλαδή δεν διακρίνονται όλα πολύ καλά μέσα. Στην ίδια τιμή πάνω κάτω και αυτό, γύρω στο κατοστάρικο κάνει, παιδιά. Απλά δεν ήθελα να επενδύσω περισσότερο σε συστήματα ψήξης και θα ήθελα να είμαι καλυμμένος απλά και μόνο με το κουτί μου. Οπότε αυτή ήταν η μοναδική ίσως επιλογή που μπορούσα σε αυτό το budget. Από εκεί και πέρα έχουμε την οθόνη, η οποία είναι 27 Dell, γύρω στα 200 ευρώ. Είναι το μοντέλο, όπως διαβάζω και εδώ πέρα, SE2717H. Είναι η πιο safe επιλογή που μπορούσα να κάνω. Έχει πάρει πολύ καλές κριτικές review και από χρήστες και από ειδικούς. Είναι IPS το πάνελ, ωραία χρώματα όπως λένε, 75 Hz, ρυθμός ανανέωσης, υποστηρίζει την τεχνολογία FreeSync της AMD. Τι άλλο, παιδιά? Σκεφτόμουν να πάρω κάποιο ultra wide monitor, τα οποία είναι κατάλληλα, είναι καλύτερα για μένα στο editing, θα μπορούσα να κάνω πιο άνετα τη δουλειά μου. Έχει κάποια με 29 inches και 34 LG σε καλές τιμές. Θα πρέπει να δώσω κάτι παραπάνω, δεν με πείραζε αυτό, απλά δεν διάβασα και τόσο καλές κριτικές και είπα να πάω στην πιο safe επιλογή, η οποία είναι το monitor της Dell. Τι θα κάνουμε από εδώ και πέρα? Θα αδειάσουμε το χώρο, θα περιμένουμε κάνα μήνα περίπου να μας έρθουν οι σωστές μνήμες από το Amazon και θα συνεχίσω το βίντεο στο οποίο θα δείξω ένα-ένα λίγο πιο αναλυτικά τα προϊόντα, παιδιά. Και από εκεί και πέρα θα δείξουμε χώρο για το κουτί και κάποια πραγματάκια για το στήσιμο, και όταν το στήσω και είναι τελείως έτοιμο, εννοείται ότι θα σας το δείξω. Πιθανόν να αγοράσω και καμιά λεντοτενία για μέσα στο κουτί. Έχω βρει και τρόπο να καταφέρω να συγχρονιστεί με την τεχνολογία της Asus. Θα τα δούμε όλα αυτά όμως σε κάνα 1-1,5 μήνα περίπου, δυστυχώς. Αυτά από μένα, τα λέμε σε λίγο, θα έλεγα, αλλά δεν θα είναι λίγο, σε 1,5 μήνα. Bye. Και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων και να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.